Η χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια είναι σήμερα η τέταρτη αιτία θανάτου παγκοσμίως, ενώ στην Κύπρο η νόσος αφορά το 4,9% του πληθυσμού. Κύρια αιτία της, το κάπνισμα. Τα στοιχεία έδωσε το Υπουργείο Υγείας με αφορμή την Παγκόσμια Μέρα Χρόνιας Αποφρακτικής Πνευμονοπάθειας. Ο Υπουργός Πέτρος Πετρίδης κάλεσε τους πολίτες να κόψουν την κακή αυτή συνήθεια του καπνίσματος. 3 εκατομμύρια άτομα ανά το παγκόσμιο πεθαίνουν κάθε χρόνο λόγω της χρόνιας αποφρακτικής πνευμονοπάθειας και περισσότερα από 65 εκατομμύρια άτομα πάσχουν από την νόσο. Κυρίες αιτίες της νόσου είναι το κάπνισμα και η ατμοσφαιρική ρύπανση. Η διακοπή του καπνίσματος, τονίζει ο Υπουργός Υγείας Πέτρος Πετρίδης, είναι καθοριστική σημασίας για την καθυστέρηση και την εξέλιξη της ασθένειας. Στην Κύπρο η νόσος αφορά το 4,9% περίπου του πληθυσμού, που βάσει της επιδημιολογικής μελέτης που πραγματοποιήθηκε το 2008 από την Πνευμονολογική Κλινική του Γενικού Νοσοκομείου Λευκωσίας. Εδώ θα πρέπει να αναφερθεί ότι το 51,7% των ατόμων δεν γνωρίζουν καν ότι πάσχουν από την νόσο. Όπως αναφέρθηκε στη διάρκεια διάσκεψης τύπου που πραγματοποιήθηκε με αφορμή την Παγκόσμια ημέρα χρόνιας αποφρακτικής πνευμονοπάθειας, η ασθένεια αυτή αποτελεί σήμερα την τέταρτη αιτία θανάτου παγκοσμίως, ενώ έως το 2020 αναμένεται να αποτελεί την τρίτη αιτία θανάτου και την πέμπτη αιτία αναπηρίας. Ναι, η χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια είναι μια νόσος η οποία για να μπορέσει να εγκατασταθεί τέλος πάντων στους πνεύμονες, να το πούμε έτσι απλά, απαιτούνται 20 έτη συνεχούς καπνίσματος πέραν του ενός πακέτου τη μέρα. Αναφερόμενος σε στοιχεία για την Κύπρο, ο αρμόδιος υπουργός είπε ότι αυξάνονται τα άτομα που αρχίζουν το κάπνισμα, αλλά ταυτόχρονα αυξάνονται και τα άτομα, κυρίως μεγαλύτερων ηλικιών, που επισκέπτονται τις κρατικές κλινικές διακοπής του καπνίσματος. Όπως είπε ο Πέτρος Πετρίδης, το Υπουργείο Υγείας έχει επενδύσει τον τελευταίο χρόνο στην αναβάθμιση των κλινικών διακοπής του καπνίσματος και προσφέρει υπηρεσίες σε όλες τις επαρχίες. Άλλοι 30 λειτουργοί εκπαιδεύονται με στόχο να εξυπηρετήσουν, σημείωσε ο Υπουργός Υγείας, τους καπνιστές που επιθυμούν να διακόψουν την κακή συνήθεια του καπνίσματος.